Άμα είναι ψυχολογία, έλα τώρα. Ρε παιδιά, ποιος ήταν καλύτερα, συγγνώμη. Γιάννη, Ποιος εγωισμός τώρα και μπουρδες. Εγωισμός είναι να τα ρίξεις από πάνω και να θες να ρίξεις. Όχι να το λέει ο άλλος. Πάρ' τους παλιάρα. Έλα, μην το κάνεις τώρα, Γιάννη. Γιώργο, μαζί να παίξεις. Δεν είναι εγωισμό. Είπαμε, όποιος παίζει καλύτερα να παίξει. Δεν παίζω μαζί. Εγώ φταίω δηλαδή που το είπα. Τι εγωισμό τώρα και βλακίες. δεν χρειάζεται. Θέλω υποστήριξη αμένα παρακαλώ. Εντάξει, ναι, όλοι θέλουμε υποστήριξη, αλλά να έχουμε εικόνα λίγο. Ξανά, είναι 4, έχουμε άλλα 10 χρόνια να Μην παρεξηγήσει, αγορινά μου. Σου αρκεί αυτό που σου λέει ότι δεν παίζει άμα δεν παίξει μαζί μου. Εσύ ηρέμησε. Εσύ ηρέμησε. Εσύ ηρέμησε. Θα μας αποτρελάνεις όλους. Εσύ ηρέμησε. Πριν λίγο έλεγες ότι απευθυνόταν σε σένα και σου λέω στο πληθυντικό απευθυνόταν. Εμένα κοίταζε. Τώρα, εμένα κοίταζε, έτσι καταλαβαίνεις. Δεν το καταλαβαίνεις. Θα μας αποτρελάνεις όλους. Το θέμα σου τι είναι, να μας εκνευρίζεις. Αυτό είναι το θέμα σου. Έλα, ρε. Δεν έχω ενέργεια να περπατήσω. Θα μου φας και αυτή την ενέργεια. Και ποιος φταίει. Σου έκανα κάτι. Και ποιος φταίει. Σου έκανα κάτι, κορίτσι μου. Τώρα έτσι ξέρεις να λες, γιατί πριν άλλα έλεγες. Αυτές τις κολοτούπες αλλού, Γιάννη, όχι σε μένα. Όχι σε εμάς εδώ. Ηρέμησε. Δεν θα ηρεμήσω όταν με κάνεις έξαλλη πρωί-πρωί. Τρέμουν τα πόδια μου, δεν μπορώ να περπατήσω. Άμα έχεις κάποιο πρόβλημα μαζί μου, εντάξει. Εγώ έχω πρόβλημα μαζί σου. Εσύ έχεις πρόβλημα με τον πάρτι σου. Δεν έχω πρόβλημα εγώ κανένα με την ειρήνη. Δεν κρατάω κακία σε κανέναν. Ελπίζω και αυτή να αισθάνεται το ίδιο. Μάζεψε την. Μίλα όμορφα. Μίλα όμορφα. Μίλα όμορφα. Δεν έχεις την να γυρνάει το μάτι μου εμένα που μου γούρλασες χθες τα μάτια. Και αυτή τη φορά δεν θα κάνω την καλή, σου δώσα μία ευκαιρία. Δεν θα σου ξαναδώσω άλλη ευκαιρία. Δεν είσαι καλά, ηρέμησε. Εγώ δεν είμαι καλά. Δεν σέβεσαι τίποτα. Πραγματικά δεν σέβεσαι τίποτα. Μάθε την ομαδικότητα και μετά μίλα. Θα σε δίνω, ναι, ρε. Και μετά δημιουργεί ένα θέμα άλλο. Μιλάς για άλλο πράγμα και αρχίζει και τα βάζει με άλλον άνθρωπο. Και βάζει τη Σόφη και λέει: η Σόφη απευθύνθηκε σε μένα.